Έλα να σου πω κάτι που δεν ξέρεις. Αν παρακολούθεις το challenge μου 30 ημέρες, 30 κεραμικά, ίσως πρόσεξες κάτι σε κάποιες από τις κατασκευές μου. Αν δεν το έχεις δει ακόμα, μπορείς να το βρεις στο προφίλ μου. Σε κάθε βίντεο δείχνω μια διαφορετική κατασκευή από την αρχή μέχρι το τέλος. Κάτι που ίσως δεν πρόσεξες όμως είναι ότι συχνά στις ενώσεις που έκανα δεν χρησιμοποίησα έξτρα μακαρόνι πυλού. Και όχι, δεν το ξέχασα. Και όχι, δεν σου έχουν μάθει λάθος. Είμαι η Ιωάννα από την Κουμουλιά. Τα τελευταία 20 χρόνια δημιουργώ κεραμικά για χώρες που ξεχωρίζουν. Και όλα αυτά τα χρόνια έμαθα κάτι σημαντικό. Στην κεραμική δεν υπάρχει πάντα ένας κανόνας που εφαρμόζεται σε όλα. Με την εμπειρία, μαθαίνεις να βλέπεις πότε μια ένωση χρειάζεται ενίσχυση και πότε όχι. Αυτό θα εξαρτηθεί από πολλούς παράγοντες. Την υγρασία των δύο κομματιών, το σημείο στο οποίο γίνεται η ένωση, στις δυνάμεις που θα δεχτεί η κατασκευή. Γιατί κάποιες φορές η ίδια η φόρμα του αντικειμένου και η βαρύτητα μπορούν να βοηθήσουν την ένωση. Αυτές είναι οι μικρές λεπτομέρειες που μαθαίνεις όσο περισσότερο δουλεύεις στον πυλό. Ακολούθησέ με για να ανακαλύψεις κι άλλα μυστικά της κεραμικής τέχνης.